Κατερίνα, καλώς ήρθες στο μουσικό μας κοκτέιλ. Καλημέρα, καλημέρα. Τι ωραία λόγια είναι αυτά, να ξέρεις. Είναι αμοιβαία τα αισθήματα. Πάντα όταν μιλάμε μαζί περνάω πολύ, πολύ όμορφα. Μου φτιάχνεις τη διάθεση, να σου πω την αλήθεια. Και έχουμε ανάγκη από τέτοιους ανθρώπους στη ζωή μας που να μας κάνουν να αισθανόμαστε καλά. Και εγώ, Κατερίνα, να ξέρεις, λέω πάντα αλήθεια και χαίρομαι που περνώντας τα χρόνια, γιατί τώρα από την αρχή, ρε παιδί μου, από όταν ξεκίνησες, θυμάμαι, μιλάγαμε έτσι, κάναμε τις συνεντεύξεις μας και αυτά. Δεν έχει υπάρξει στιγμή που να πω, ρε παιδί μου, ιστικούδη, το καβάλι στο καλάμι. Δηλαδή άλλαξε. Ποτέ όμως δηλαδή. Εντάξει, κοίταξε, για να συμβεί αυτό πρέπει να έχεις 5-10 πράγματα δεδομένα και να έχεις δέσει το γάιδαρό σου από πολλές πλευρές. Εμένα δεν μου έχει συμβεί ποτέ αυτό το πράγμα. Δηλαδή δεν είναι ποτέ τίποτα σίγουρο. Για κάθε τι που κάνω, το διεκδικώ με πολλή δουλειά, με προσήλωση και πάθος. Έτσι είναι. Και βγάζεις και ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα, πραγματικά, με ότι καταπιάνεσαι. Και θέλω να ξεκινήσουμε από εκεί. Αρχικά, εντάξει, εμείς μιλήσαμε και πριν, να σου πω ότι σε τι φάση βρίσκεσαι, πώς είσαι, τι κάνεις, όλα καλά? Όλα καλά, μια χαρά. Μεγαλώνω τα παιδάκια μου, παράλληλα κάνω και δουλειές. Είναι ένα δύσκολο εγχείρημα στο να συνεργαστούν όλα αυτά και να μπορέσω να τα κάνω ακριβώς όπως θέλω. Αλλά έχω φοβερή στήριξη από το Βαγγέλη, που είναι πολύ σημαντικό, γιατί ούτε στο σπιτικό μας είμαστε μόνοι μας, ούτε στις δουλειές μας. Είναι ομαδική δουλειά. Και η οικογένεια και η καριέρα. Οπότε χαίρομαι πολύ που έχω ανθρώπους που με στηρίζουν και μπορώ και κάνω όλα αυτά τα ωραία πράγματα. Και είσαι και ένα κορίτσι όπου μπορείς και τα καταφέρνεις όλα. Γιατί δεν είσαι από τα άτομα τα οποία, ρε παιδί μου, έχεις μόνο οικογένεια να βοηθάει. Βοηθάς και εσύ, κάνεις πολλά πράγματα, έτσι δεν είναι? Δεν το συζητώ. Εννοείται. Ό,τι χρειαστούν θα είμαι πάντα εκεί. Εννοείται αυτό. Και έχεις αποδείξει ότι πάνω απ' όλα είναι η οικογένεια, δηλαδή το έχεις δείξει αυτό και χαίρομαι πραγματικά που είσαι έτσι. Δηλαδή που είσαι δίπλα και πάνω από την οικογένειά σου. Εντάξει, τα παιδάκια έχουν κάτι θυστικό. Όσο περισσότερο είσαι μαζί τους, τόσο πιο πολύ θες να είσαι. Εμένα τουλάχιστον έτσι μου βγαίνει. Εντάξει, σαφώς και υπάρχουν μέρες που αισθανόμαστε πάρα πολύ κουρασμένοι, ειδικά τα βράδια που ακόμα δεν έχουν στρώσει τον ύπνο, γιατί είναι και τα δύο μικρά. Αλλά είναι τόση χαρά που, ξέρεις, η κούραση και το οτιδήποτε σε ρίχνει εξαφανίζεται. Κατερίνα, υπάρχουν στιγμές που, ας πούμε, έτσι να κλαίει το μωράκι και να λες πω τώρα δεν μπορώ να σηκωθώ, και να λες στο σύζυγό σου, σήκω εσύ τώρα, εγώ σηκώθηκα πριν. Όχι, να κλάψει δεν υπάρχει περίπτωση. Απευθείας δηλαδή. Η αδρεναλίνη χτυπάει κόκκινο, δηλαδή η καρδιά μου βαράει σαν τρελή. Δεν μπορώ, όχι μόνο με τα δικά μου παιδιά. Με όλα. Δηλαδή από τη στιγμή που γέννησα, δεν μπορώ. Κάτι έχω πάθει. Δεν μπορώ να βλέπω να κλαίνε δηλαδή. Δηλαδή, αν πας σε σούπερ μάρκετ, γιατί έχει τύχει αυτό, βλέπεις που τα μικρά θέλουν να παίρνουν όλο πράγματα. Και είναι κάποια που μπορεί να κλαίνουν ασταμάτητα. Τι κάνεις εκεί αν σου τύχει κάτι? Παπα, δεν μπορώ. Εγώ θέλω να τα μιλάω όλα, να τα χαϊδεύω, να τα αγκαλιάζω, αλλά δεν μπορώ τα ξένα παιδιά τώρα να τα πιάνω και να με περάσουν για περίεργη. Αλλά πραγματικά ανεβαίνουν οι παλμοί μου. Είναι φοβερό. Και ειδικά στο μυστήριο της βάφτισης δεν περνάω καθόλου καλά. Δεν το απολαμβάνεις γιατί είσαι μες στο άγχος, Δεν το απολαμβάνω. Ευτυχώς δεν κλάψαν τα παιδάκια μου. Αλλά παρόλα αυτά, επειδή είναι πάντα στο παραπέντε να έρθει το κλάμα, το βλέπεις δηλαδή, το ξέρεις, το βλέπεις το βλέμμα, το παραδείο θα έρθει. Δεν περνάω καλά με πράγματα που γίνονται και τα αναστατώνουν. Όποια και να είναι αυτά. Πόσο σημαντικό είναι να έχεις δίπλα στην οικογένειά σου να σε βοηθάει, που ξέρεις, ρε παιδί μου, ότι θα αφήσεις το παιδάκι σου κάπου, να πας να κάνεις τη δουλειά σου και να είσαι, ας πούμε, με ήσυχο το κεφάλι. Ξέρεις γιατί γελάω? Γιατί όταν το αφήνεις δεν είσαι ποτέ με ήσυχο το κεφάλι σου. Είναι μια πολύ ωραία θεωρία αυτή, αλλά στην πράξη δεν συμβαίνει έτσι ακριβώς. Όσο εμπιστοσύνη και να τους έχω, πάντα έχω μια έγνοια, έχουν γίνει όλα σωστά, έχουν φάει, έχουν αυτό, τώρα. Αλλά εντάξει, δεν θα τρελαθούμε κιόλας. Πάει το κινητό όλη την ώρα, δηλαδή θα σε πάρουν κιόλας να σου πούν, Κατερίνα, αυτό τι να κάνω τώρα? Όχι. Ξέρουν τι να κάνουν. Και αν με παίρνουν και πάρα πολύ, ξέρεις, με τσατίζει γι' αυτό. Γιατί μετά από τόσο καιρό δεν μπορεί να με δείξει τι να κάνω. Δεν θες το ένα, δεν θες το άλλο, και εσύ εντάξει τώρα. Είδες, δεν ξέρουν τι θέλουμε. Αλλά δεν θα σου πω ότι παίρνω κάθε 5 λεπτά τηλέφωνο να μάθω τι κάνουν. Όχι. Είμαι εγκρατής. Να σου πω, κάτι είναι και αυτό, να ξέρεις. Λοιπόν, επιστρέψαμε από το διαφημιστικό διάλειμμα και απολαύσαμε το ολοκαίνουργιο τραγούδι Μπόμπα, το οποίο και κυριολεκτικά και μεταφορικά είναι μπόμπα. Είναι ένα τραγούδι το οποίο πραγματικά είναι ένα τεράστιο μπάμ, είναι ολοκαίνουργιο, ολόφρεσκο και είναι και πάρα πολύ δυνατό. Και είναι και αυτό που περιμένουμε. Και περιμέναμε από την Κατερίνα Στικούδη, παρέα με Ghetto Queen, ένα πολύ δυνατό τραγούδι. Θέλω να μου μιλήσει γι' αυτό.
Τη μουσική έχει γράψει ο Τέο Τζίμας. Έχουμε κάνει πάρα πολλά με τον Τέο και τους Kings. Είναι πολύ φιλαράκια μου, τους αγαπώ πάρα πολύ. Χαίρομαι για κάθε τους επιτυχία. Μας έβαλε τη μουσική, την ακούσαμε. Με την Κέτο θέλαμε να δουλέψουμε πριν αρκετά χρόνια. Το 19 είχαμε βρεθεί πρώτη φορά. Τώρα ήταν η κατάλληλη στιγμή. Το κάναμε. Πέρασα πάρα πολύ όμορφα μαζί της. Είναι ένα φοβερό πλάσμα. Είναι μια Θεσσαλονικιά με τα όλα της. Ένα μαγκάκι. Εμένα αυτό μου αρέσει. Μ' αρέσει που πατάει στα πόδια της. Ξέρει τι θέλει. Και ήταν ακριβώς αυτό που θέλαμε να κάνουμε. Έχετε δέσει αρκετά. Δηλαδή στο τραγούδι είναι λες και γνωριζόμαστε χρόνια και στο βίντεο κλιπ που βλέπουμε είναι καταπληκτική η δουλειά και το δέσιμο. Είναι αυτό που είπες ότι είναι σαν να γνωριζόμαστε χρόνια, γιατί και στους στίχους που μου έχει γράψει, το δικό μου κουπλέ, είναι δηλαδή τόσο to the point που πραγματικά η κολλητή μου δεν θα το γράφει έτσι. Είναι ακριβώς πάνω σου. Είναι ένα τραγούδι βέβαια να πούμε που περνάει και τα μηνύματά του, δηλαδή τα λόγια του λένε και την πραγματικότητα, αυτό που συμβαίνει. Ναι, εντάξει, γι' αυτό πολλές φορές παίρνουμε μια έμπνευση από αυτά που συμβαίνουν. Είτε είναι κριτική, είτε είναι το οτιδήποτε συμβαίνει γύρω μας, στη ζωή μας. Και μέσα σε ένα τραγούδι σου βγαίνει να το επικοινωνήσεις κάπως, κατάλαβες. Ήταν ένα τραγούδι το οποίο μόλις έτσι άκουσες τα πρώτα λόγια του στίχους, είπες πάμε αυτό το θέλω, ας πούμε, είναι για μένα, το κάνουμε απευθείας, δεν το σκέφτηκες καθόλου? Όχι, καθόλου. Μ' άρεσε πάρα πολύ το κουπλέ μου, μ' άρεσε πάρα πολύ ο ρυθμός, χορεύαμε μέσα στο στούντιο, πέρασαν πάρα πολύ ωραία κατά τη διάρκεια της ηχογράφησης. Το απόλαυσα πάρα πολύ. Σκηνοθεσία στο βίντεο κλιπ έκανε ο Ντάνι Ντάλλας, είναι ένα παιδί που αγαπάει πολύ τις γυναίκες και ξέρει πώς να τις βγάζει. Και νιώσαμε φοβερή σιγουριά και οι δύο για το αποτέλεσμα. Η Ειρήνη Λιναρδή, που είναι χορογράφος μου, έκανε μια πάρα πολύ ωραία χορογραφία. Όλα πάρα πολύ όμορφα. Και οι συνεργάτες μου, η ομάδα ομορφιάς, styling, make-up, μαλλιά, όλα αυτά, ξέρεις, είναι μια ομαδική συλλογική προσπάθεια που αυτή τη φορά ήταν ακριβώς όπως θέλαμε. Και είσαι πάντα πολύ προσεγμένη και προσεκτική στις δουλειές σου. Να πω ότι η Κατερίνα όλα αυτά τα χρόνια έχει κάνει, δηλαδή οι δουλειές που έχεις κάνει είναι δουλειές τις οποίες ήθελες. Δεν νομίζω ότι υπάρχει τραγούδι ή δουλειά που να έκανες. Τώρα δεν ξέρω στην πολύ πολύ αρχή αν έγινε αυτό. Όχι, που νομίζω και όχι. Ούτε στην αρχή. Ναι, δεν έχει γίνει. Καλά θυμάμαι. Δεν έχω συμβιβαστεί με πράγματα τα οποία αύριο μεθαύριο θα τα βλέπω και θα τρέπομαι. Και έχεις κάνει και μια δουλειά η οποία ήταν αυτό που ήθελες, ένα άλμπουμ ολόκληρο, αρκετά διαφορετικό από αυτό που είχαμε μάθει, το οποίο και αυτό έτσι είχε ξεχωρίσει και είχε αγαπηθεί. Το soundtrack λες, ναι, το soundtrack. Το soundtrack υπάρχει και στο YouTube, στο κανάλι μου, soundtrack The Full Movie, μπορεί ο καθένας να μπει να το δει, έχει πάρα πολύ ωραία μηνύματα, εξηγεί βασικά για τα τραγούδια, τη σειρά των τραγουδιών και πολλές φορές, ξέρεις, κάποια κομμάτια πρέπει να τα ακούσουμε δεύτερη και τρίτη φορά, δεύτερη και τρίτη ανάγνωση καταλαβαίνουμε τι θέλει να πει, ειδικά ας πούμε όταν είναι το Ενθαδεκίδη π.χ. που δεν είναι ένα εύπεπτο pop κομμάτι, ήταν κάτι τελείως διαφορετικό, αλλά όλα από το άλμπουμ εκείνο, τα τραγούδια από την αρχή μέχρι το τέλος έχουν ένα νόημα. Εκείνο ο κύκλος της ζωής. Είναι η γέννηση, είναι η εφηβεία, είναι διάφορα κόνσεπτ που φτάνουμε στο θάνατο στο τέλος. Είσαι ένα κορίτσι το οποίο πραγματικά προσέχει τα πάντα. Έχεις και σταθερούς συνεργάτες. Θέλω όμως να σε ρωτήσω, έχει υπάρξει άτομο το οποίο να σε έχει πληγώσει, συνεργάτη σου που να είπες, γιατί ρε παιδί μου, ενώ εγώ ας πούμε είμαι δοτικός άνθρωπος, προσέχω, κάνω ράνο, δηλαδή δεν μου φέρθηκε καλά. Μου έχει συμβεί και έκανα πολλούς μήνες να το ξεπεράσω. Πολλούς μήνες, Ήταν ένα άτομο σίγουρα το οποίο, ναι. Ήταν ένας χωρισμός επί 5. Ήταν μια πολύ περίεργη στιγμή που μου είχε συμβεί κάτι με ανθρώπους που τους γνώριζα πάρα πολλά χρόνια και τους είχα πολλά συναισθήματα για αυτούς. Έχουμε τις κακές μας και τις καλές μας στιγμές, όλοι μας. Οπότε για μένα αυτό παίζει ρόλο στη φιλία, στη σχέση, την ερωτική, στην οικογένεια, σε ένα ζευγάρι και στη δουλειά μας ακόμα, να μπορούμε να ανεχτούμε την κακιά στιγμή του άλλου. Όχι να μας κακοποιεί ή να μας μειώνει το οτιδήποτε. Μια κακιά στιγμή που μπορεί να εκφραστεί και να μην εννοεί αυτά που θέλει να πει μέσα στα νεύρα του, οποιαδήποτε μορφή. Γιατί όλοι σίγουρα έχουμε μια-δύο κακές στιγμές σίγουρα. Όλοι. Οπότε όταν μετά από 10 χρόνια, 15... ο συνεργάτης σου δεν μπορεί να αντιληφθεί 2-3 πράγματα και διαλέγει τη φυγή, δεν είναι λύση αυτό. Οπότε είχες πληγωθεί, το ξεπέρασες, νομίζω ήσουν έτσι πιο προσεκτική μετά λίγο με τις σχέσεις των συνεργατών ή όχι? Δεν μπορώ να κρατήσω αποστάσεις. Εγώ όταν συνεργάζομαι με ανθρώπους μου βγαίνουν συναισθήματα τα οποία δεν μπορώ να τα περιορίσω. Θα αγαπήσω και θα πάλι δεν πειράζει. Δηλαδή
όσο και να ακούγεται ρομαντικό, έτσι είμαι. Ειδικά με τους συνεργάτες μου. Δεν μπορώ να. Αν δεν σε αγαπήσω, δεν σε θέλω να σε έχω, να σε νιώσω κοντά μου, δικό μου άνθρωπο, δεν μπορούμε να δουλέψουμε. Έτσι είναι. Και νομίζω ότι και εκεί οφείλεται και όλο αυτό που βγαίνει προς τα έξω. Δεν το συζητώ. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο αυτό. Να νιώθεις και καλά και σιγουριά και με τους γύρω σου και με όλα. Το ότι είσαι ένα αυθόρμητο άτομο που είσαι αυθόρμητη, αυτό που θες θα το πεις. Δεν ξέρω αν τα φιλτράρεις λίγο τώρα τελευταία, αλλά γενικά είσαι αυθόρμητο άτομο. Σου έχει στοιχήσει. Τώρα τελευταία, ό,τι μου έρχεται λέω, εντάξει. Είναι που ξέρεις και ακόμα ο εγκέφαλος μετά από τις 2 γέννες back to back δεν έχει συνέλθει. Δεν έχω βρει τον εαυτό μου ακόμα. Εντάξει. Τώρα θα πω λίγο κάτι. Πριν βγούμε στον αέρα. Στη σύνταξη να είμαι λίγο συμμαζεμένη, ας πούμε. Να πω λίγο κάτι τώρα που αρκετός κόσμος με ρωτάει, να ξέρεις, και θα στο ρωτήσω και μετά αυτό. Όλοι μου λένε, ρώτησέ την, πώς γίνεται με 2 γέννες και κυρίως με το που γεννάει ρε παιδί μου αυτό το κορίτσι να έχει αυτό το κορμί. Θέλω να σας πω ότι πριν βγούμε στον αέρα έτρωγε πατατάκια. Δεν σταμάτα, κρύβε λόγια, δεν μας πιστέψει κανένας. Για πινεμπύρες. Όντως δεν θα το πιστέψουν. Δηλαδή νομίζουν ότι δεν τρως πατατάκια, δεν τρως πατάτες τηγανιτές, δεν τρως απ' έξω. Το πιστεύει ο κόσμος αυτό. Κοίταξε, θα σου πω κάτι. Εγώ τρώω τα πάντα. Το πρόβλημά μου είναι αυτό, ότι μου αρέσουν τα πάντα. Αυτή είναι η δυστυχία μου, κατάλαβες. Αν δεν μου άρεσε κάτι, θα ήμουν πιο ευτυχισμένος άνθρωπος. Μου αρέσουν όλα. Είμαι εντάξει αυτό. Γι' αυτό και κάθε Χριστούγεννα και Πάσχα γράφουν για εγκυμοσύνες. Επειδή μπορεί να πάρω 2-3 κιλά, νομίζουν ότι. Δηλαδή πόσο τρως τότε. Ναι, τι δεν θα φάω τώρα εγώ το μελομακάρονο μου τώρα μέσα στα Χριστούγεννα. Τι είμαι, δηλαδή, άνθρωπος δεν έχω, ψυχούλα εγώ δεν έχω. Με ένα μαρούλι θα πεθάνω στο στόμα. Όχι. Αλλά έχω στιγμές που θα κάνω μια πολύ αυστηρή δίαιτα για κάποιο χρονικό διάστημα. Πάνω από 1 μήνα δεν αντέχω. Περίμενε λίγο. Η δίαιτα είναι με 1 μήνα το πολύ, ας πούμε. Ναι, πόσο κοτόπουλο να φας. Εντάξει. Δίκιο έχεις. Πάντως τρως, αυτή είναι η αλήθεια. Ναι, τρως, δηλαδή δεν στερεί σε πράγματα. Ειδικά τώρα που θυλάζω κιόλας τρώω πάρα πολύ, αλλά με έχει σώσει πάρα πολύ το CrossFit, γιατί είναι μια πολύ σκληρή γυμναστική, ενώ σε θέμα καύσεων και εσύ κάνεις πάρα πολλές καύσεις, είναι για όλους, αρκεί να ξέρουν να το κάνουν σωστά, με τον καλό coach. Κατέβηκα και σε αγώνες, τρελάθηκα, έβλεπα ότι η ζυγαριά δεν αλλάζει νούμερο. Οπότε πες να το ρίξω το τρέξιμο. Οπότε πήγα και τρελάθηκα. Είπα θα πάω να κάνω τρέλες. Τουλάχιστον τα Χριστούγεννα έτσι να φας. Είσαι από τα άτομα τα οποία, γιατί ασχολείσαι με τα τραγούδια, στα βίντεο κλιπ, τις εμφανίσεις σου από εδώ, από εκεί. Δηλαδή είσαι στο τρέξιμο, θα κάτσεις και στο σπίτι να κάνεις τις δουλειές. Δηλαδή θα σιδερώσεις, θα μαγειρέψεις, θα συγυρίσεις ή μπα. Κοίταξε, συγυρίζω σε μόνιμη βάση. Πες μου ότι έχεις αυτό το ιστερικό. Κοιμούνται όλοι το μεσημέρι, εγώ θα τα βάλω όλα στη θέση τους. Άσχετα αν θα γίνουν πάλι χάλια μετά. Δεν μπορώ την εγκαταστασία καθόλου, αλλά τα παιδάκια με έχουν. Έχω σκληροχωρήσει τώρα τελευταία. Να βλέπω διάσπαρτα πράγματα. Το σπίτι είναι σαν βομβαρδισμένο ή όχι? Όχι, και όταν συμβαίνει για λίγο το αφήνω και μετά πάλι τα στρώνω. Εντάξει. Δεν μου λες, στον σύζυγο γκρινιάζεις καθόλου, του λες, ας πούμε, αυτό τώρα το έκανα, μην το πειράζεις και αυτά, ή μπα? Σιγαλά, μαζεύω ρούχα και παίρνω και ό,τι βρω και μπαίνω στο πλυντήριο, δεν ρωτάω καν. Ό,τι μένει έξω από την τουλάπα τελείωσε. Πάει πλυντήριο. Μα ήταν καθαρό, δεν με ενδιαφέρει. Να το έβαζες μέσα. Βέβαια, οφείλω να ομολογήσω ότι η εξέλιξη των πραγμάτων είναι πάρα πολύ ευσυγκίνητη, θα πω, αισιόδοξη, θα πω, ότι και μόνο που μπαίνει στη δικασία ο άλλος να το διπλώσει το ρούχο, είναι ένα βήμα. Βέβαια. Εντάξει, δεν θα πρέπει να έχεις παράπονο, γιατί θα μπορούσε να μην κάνει και τίποτα. Ακριβώς. Οπότε και μόνο που δίνει σημασία σε κάτι που με ενοχλεί, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ενέρεση, εντάξει. Αυτό πρέπει να το αναγνωρίσεις, εντάξει. Και τούμπαλ είναι. Εγώ δηλαδή έπαιρνα το κουταλάκι, άνοιγα το ψυγείο και έτρωγα πολύ εργένικα. Όταν γνωριστήκαμε. Έβλεπες ένα κουτάλι μέσα σε διάφορα πράγματα, ξέρω εγώ. Είναι δικά σου, μου λέει όλα. Αυτό δεν παίζεται. Μείναμε μαζί. Λοιπόν, μια χαρά. Υπάρχει δουλειά που βαριέσαι να κάνεις, ας πούμε, όπως το σιδέρωμα ή μπα? Όχι, το σιδέρωμα δεν θα είμαι εγώ ότι με ενοχλεί τόσο πολύ. Δεν το έχω με τη μαγειρική καθόλου. Μου φαίνεται τόσο κουραστικό και βαρετό. Πω, ταλαιπώρια κάθε μέρα το ίδιο πράγμα. Αλλά μ' αρέσει να καθαρίζω πιάτα και να κάνω τη λάτζα αν χρειαστεί και σε χρόνο τετέ. Εντάξει, μια χαρά είσαι.
Είδες, ο ένας Εντάξει. κάνει, ο άλλος κάνει κάτι άλλο. Μια χαρά. Λοιπόν, θα σε αλλάξω τώρα χώρο. Θέλω να πάμε λίγο στον τηλεοπτικό χώρο. Είσαι ένα πρόσωπο που έχει αγαπηθεί και εκεί. Έχει κάνει πολλά πράγματα. Δηλαδή, θα πω παρουσίαση. Έχει παίξει σε σειρές, σε musical, σε πάρα πολλά. Γενικά, δεν ξέρω, δεν μπαίνει και μια ταμπέλα δίπλα από το όνομά σου, το πούμε Κατερίνα Στικούδη είναι αυτό, γιατί σε όλα, ό,τι έχει καταπιαστεί, το έχει κάνει πάρα πολύ καλά. Εντάξει, το να, ας πούμε, λες ότι το κάνεις πολύ καλά. Με επιλέγουν ή λέω ναι σε πράγματα που νιώθω και εγώ ότι μπορώ να φέρω εις πέρας. Mm-hmm. Απ' την άλλη, καθόμουν χθες και σκεφτόμουν. Πήγα καλεσμένη στην Κατερίνα την καινούργια και με ρώτησε, ας πούμε, κάνεις μόνο κονσεπτικές εκπομπές, Mega Star, παιχνίδια, ξέρεις κτλ. Και δεν ξέρω πώς θα σε φανταζόμουν σε κάτι live, εννοώ καθημερινό και αυτά. Εγώ δεν θεωρώ ότι υπάρχει κάτι που δεν μπορώ να κάνω. Ακούγεται εγωιστικό, αλλά ακόμα και δύσκολο να είναι και έξω από τα νερά μου, θα μελετήσω, θα διαβάσω, θα προσπαθήσω να παρουσιάσω τον καλύτερο μου Μα εαυτό. γενικά, ναι, δεν σε έχουμε δει να κάνει κάτι. Εγώ, ας πούμε, και δεν στο λέω, επειδή ας πούμε, σου είπα, και εγώ σου έχω μια ιδιαίτερη συμπάθεια και δυναμία. Δεν έχει κάνει κάτι που να πω. Εντάξει, δεν ήταν καλή η Κατερίνα σε αυτό. Αυτό που λες ισχύει, δεν θα το μελετήσει και γιατί το live. Το live, τι διαφορά έχει. Και νομίζω ότι στα πρώτα σου βήματα δεν ήσουν και σε live εκπομπή. Ήσουν, έτσι δεν είναι. Και στο Ναι, Λάσο Σουρελά ναι, και στον βέβαια, πρωινό καφέ. βέβαια. Φουλ. Ναι, Και εννοείται. ήταν και επικίνδυνο, αν θέλεις. Βέβαια, και τότε γιατί εκείνα τα χρόνια. ήμουν 19 χρονών Ναι. τώρα. 19 χρονών δεν ξέρεις καλά ποιος είσαι, ας πούμε. Είχαμε ακούσει έτσι κάποια πράγματα το καλοκαίρι και λίγο πιο μετά ότι θα σε βλέπαμε και αυτά τελικά δεν προχώρησε κάτι. Δεν σε είδαμε τηλεοπτικά. Βέβαια, να σου πω, είχα ακούσει και Έκανα κάτι. αρκετές συζητήσεις, η αλήθεια να ήταν αυτή, και με διάφορους σταθμούς για διάφορα project. Δεν προέκυψε κάτι, δεν πειράζει. Να Ούτως σου ή άλλως πω τώρα να κάτι. σου πω την αλήθεια. Ναι, Και εγώ είχα ακούσει κάτι για μια εκπομπή που είχε παίξει το όνομά σου, να πήγαινες όχι μαζί με κάποια άλλα άτομα. Και λέω, ευτυχώς δεν πήγε εκεί. όχι. Δεν ξέρω αν ήταν, αλλά λέω, ευτυχώς δεν πήγε εκεί. Δηλαδή, εντάξει. Εντάξει, τώρα να σου πω κάτι. Υπάρχει και μια 20ετία που δεν μπορούμε να κάνουμε ότι δεν υπάρχει. Αυτό Δηλαδή, εννοείται. δεν μπορώ να αντιμετωπίζω τον εαυτό μου σαν να είμαι πρωτοεμφανιζόμενη. Είναι κρίμα για όλα αυτά που έχω. Και ούτε σαν δείξει, να έτσι. αντιμετωπίσει τον Ακριβώς. εαυτό σου, λες και ψοφάνει στην τηλεόραση, γιατί δεν έχεις κανένα Όχι. τέτοιο θέμα. Οπότε. Όχι, ακριβώς, να είναι κάτι που να αξίζει και να είναι ένα σκαλί πιο πάνω. Δεν μπορώ Έτσι. να πείσω γυρίσματα. Βέβαια, να πούμε στο Just καταπληκτική ήσουν. Δηλαδή, εντάξει, και νομίζω ότι αν κάποια στιγμή ξαναγίνει, σίγουρα θα σε δούμε εκεί. Εντάξει, με το καλό. Με το Έτσι, καλό. ναι. Όλα, αν είναι να γίνουν, θα γίνουν όμορφα. Περνάω πολύ ωραία. Με Ωραία. τον Νίκο μου άρεσε πάρα πολύ. Έχει να κάνει με τη μουσική, έχει να κάνει με κάτι που γνωρίζω πολύ καλά. Έχω δουλέψει και με πολύ κόσμο, οπότε νιώθω άνετα, τους περισσότερους τους γνωρίζω. Ήταν μια ωραία δουλίτσα. Ναι, μια ωραία δουλειά. Τώρα που έχουμε έτσι και τις γιορτινές μέρες και όλα αυτά, ξεκινάει και το χριστουγεννιάτικο έτσι, τραγούδι που έχεις βγάλει, το οποίο και αυτό είναι ένα τραγούδι που πάντα γιορτές, ας πούμε, θα παίξει. Πάρα πολύ ωραίο και έχετε κάνει και εκεί καταπληκτική δουλειά και στο βίντεο κλιπ. Και έχεις ήταν και πολύ, νομίζω πολύ και δυνατό. εμφανίσεις, έτσι δεν είναι? Έχω και εμφανίσεις, ναι. Στις 29 του μήνα είμαι στον Ασπρόπυργο, στις 6 είμαι στη Θεσσαλονίκη στο Expose, στις 7 είμαι στην Αλεξάνδρεια Μαθίας, Μαθίας, ναι. μπράβο, και στις 14 είμαι στην Ορεστιάδα και μάλλον θα κλείσω και κάποιες άλλες 2-3 ακόμα συναυλίες που Βέβαια, μιλάω. όσο περνάνε και οι ημερομηνίες. Έτσι Ναι, είναι. είναι γιορτινές μέρες, θα δουλέψω λίγο παραπάνω, θα το διαχειριστώ. Πες μου Πολύ. λίγο, με αυτό το κρύο πώς την παλεύεις ρε εσύ? Πάνω στη σκηνή έτσι να κάθεσαι. Εγώ υδρώνω πάνω στη σκηνή. Δίνω την ψυχούλα μου πάνω στη σκηνή. Χορεύουμε, οπότε υδρώνουμε, ζεσθενόμαστε. Το θέμα είναι μετά θέλει προσοχή κατευθείαν. Καλά, να μπει στο σίγουρα. εσωτερικό χώρο. Λοιπόν, να πάμε και σε μια συναυλία πραγματικά που είχε πάρα πολύ κοινό από κάτω. Ξέρεις τώρα που σε πάω, με αυτό το φυσικά. μεγάλο όνομα, θέλω λίγο να μου πεις όλη σου την εμπειρία και κυρίως πώς ένιωσες που βγήκες και τραγούδησες με τόσο κοινό από κάτω, Κατερίνα. Κοίταξε, τώρα που βλέπω κάποιες φορές ξανά στιγμιότυπα και διάφορα βιντεάκια, λέω Χριστέ μου, πώς το έκανα 4 μήνων έγκυος όλο αυτό το πράγμα. Είδες, πω. Πολύ τολμηρή η Παναγία μου, ήμουνα όντως. Βέβαια ήμουνα καλά, μπορούσα να το κάνω και σωματικά και τα πάντα, αλλά εντάξει, τέλος πάντων. Πολύ αγάπη από ανθρώπους που δεν με ξέρανε. Οπότε είχε πολύ μεγάλη αξία όλο αυτό. Πέρα το γεγονός ότι συνεργάστηκα με ένα πολύ μεγάλο όνομα, που λέγεται Χριστίνα Αγγιλέρα, εντάξει, βγαλμένα από τα όνειρα όλο αυτό, όπως καταλαβαίνεις. Ήταν και ο κόσμος τόσο δεκτικός και τόσο παλμός φοβερός και χειροκρότημα και
Πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Μακάρι να ζήσω κι άλλες τέτοιες. Ένιωθες την ζεστασιά του κόσμου, γιατί τώρα με τόσο κοινό από κάτω, εντάξει, δηλαδή ένα σοκ το Ήταν παθαίνεις. χαοτικός ο κόσμος. Δηλαδή, μιλάμε για 80.000 κόσμο τώρα. Κοίταγες στο υπερπέραν και βλέπεις φωτάκια μέχρι χιλιόμετρα μακριά. Αλλά Απίστευτα. ήταν σαν να ήμασταν τόσο μια παρέα. Είχες καθόλου Η άγχος, έτσι, επιλογή. ταχυπαλμία Δεν είχα ή... καθόλου άγχος, θα σου πω. Δεν είχα καθόλου άγχος, γιατί ήξερα πολύ καλά τι θα παρουσίαζα. Είχα δουλέψει πάρα πολύ για αυτό το μισάωρο. Είχα πολύ σωστή επιλογή τραγουδιών. Η παραμικρή λεπτομέρεια ήταν δουλεμένη, χορογραφημένα, όλα. Και νιώθω πολύ μεγάλη σιγουριά για μένα και για τους συνεργάτες μου. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, σου εύχομαι πραγματικά να ζουρθούν και άλλες τέτοιες πολύ δυνατές στιγμές. Τώρα, εκτός από τον Μπόμπα, έχεις ήδη έτσι αρχίσει να ετοιμάζεις τίποτα άλλο, δηλαδή είσαι σε ψάξιμο? Έχω ηχογραφημένα άλλα 4 τραγούδια. Έχω και ένα το οποίο έχει οπτικοποιηθεί, αλλά ήμουν 8 μηνών, 7, εντάξει, θα βγει πιο μετά. Μην νομίζετε ότι πω για τρίτο, δηλαδή, μην μπερδευτείτε. Το ξεκαθαρίζω από τώρα εγώ, γιατί ξέρω τι θα γίνει μετά. Τι τραγούδια, πάνω κάτω σαν τον Μπόμπα, ή θα σε δούμε και σε κάτι διαφορετικό? Θα με δείτε και σε κάτι που θα θυμίζει λίγο τα παλιά, έτσι, και πιο ραπ και αυτά, αλλά θα με δείτε και σε πιο τραγουδιστικά κομμάτια. Διάφορα πράγματα που και μεταξύ τους, να σου πω την αλήθεια, δεν έχουν και πολύ μεγάλη σχέση. Μάλιστα, λοιπόν, θα τα περιμένουμε και αυτά. Θέλω λίγο να ακούσω τον Μπόμπα ακαπέλα και να πούμε για ακόμη μια φορά ότι είσαι από τα λίγα άτομα τα οποία ακαπέλα και έτσι, χωρίς μουσική, χωρίς τίποτα, τραγουδάς πάντα. Ούτε μία φορά δεν μου είπες ή δεν βρήκες μια δικαιολογία να πεις δεν μπορώ, κρύωσα. Τι δικαιολογία να δεν έχω κάνει ζέσταμα. Ακόμα τώρα τι θα κάνουμε, επειδή έτσι έχει πολύ ωραίο κουπλέ το Μπόμπα. Εντάξει, τα ρεφρενάκι, Μπόμπα, είσαι Μπόμπα, μωρό μου, έχεις πάνω σου όλα τα φώτα. Εσύ έχεις φάει κόλλημα με συγκεκριμένο κομμάτι. Ναι, δεν μ' αρέσουν οι πίστες, μα το κάνω πιστά. Ήμουν πάντα η μαμά σας πριν να κάνω παιδιά. Τι σε νοιάζει άμα πάρω παραπάνω κιλά? Είσαι Λατίνα? Είμαι Θεσσαλονικιά. Εντάξει, το φαντάστηκο ότι θα έλεγες αυτό τώρα. Λοιπόν, στο βίντεο κλιπ είχατε καθόλου απρόοπτα, έγινε κάτι έτσι που να ξεχώρισε? Τίποτα, με αγκαλιά το θύλαστρο ήμουν. Το είπες λίγο, ξέρεις ότι δεν έγινε τίποτα, σαν να έλεγες ότι δεν έγινε τίποτα. Εντάξει, δεν είχαμε κάποιο πρόοπτο. Κρίμα που δεν έγινε κάτι. Όχι, δεν έγινε κάτι. Απλά τρώγαμε όλη την ώρα. Στα γυρίσματα τρώμε. Όσο και αν δεν φαίνεται στο πλάνο, εμείς χλαπακιάζουμε πιτόγυρα, ντόνατς, διάφορα. Κοίταξε, μετά ρίχνεις το χορευτικό, οπότε και στις τερμίδες σου. Έτσι. Το νέο σου τραγούδι παρέα με την Ghetto Queen έχει αγαπηθεί, έχει ξεχωρίσει, είναι ήδη έτσι σε πάρα πολύ ωραίες τάσεις και έχει ξεχωρίσει και το βίντεο κλιπ και πραγματικά εύχομαι να πάει έτσι και να ανεβεί ακόμη πιο ψηλά. Θα το απολαύσουμε τώρα πάλι κλείνοντας και φυσικά θα απολαύσουμε μαζί και το χριστουγεννιάτικο σου, το οποίο εντάξει έχει αρχίσει τώρα και παίζει αρκετά. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την κουβέντα που είχαμε, περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Εγώ σε ευχαριστώ, γιατί πάντα περνάω πολύ όμορφα μαζί σου και το λέω με πολύ μεγάλη ειλικρίνεια. Και εμείς, και χαίρομαι κάθε φορά όταν μιλάμε και έτσι σε ακούω και σε βλέπω πάρα πολύ χαρούμενη και φαίνεται ότι περνάς καλά. Σου εύχομαι τα καλύτερα σε όλη την οικογένεια. Κοίταξε, για ύπνη καλά δεν ακούγομαι. Έχω να κοιμηθώ 3-4 χρόνια. Ακούγεσαι, σου λέω, ναι, είναι μέσα στη διάθεση, είσαι μέσα στη... Πάντα είσαι έτσι. Δηλαδή δεν σε έχω πάρει ποτέ και να πω «Α, η Κατερίνα, ας πούμε, σήμερα ήταν λίγο υποτονική, δεν ακούγεσαι κουρασμένη». Μου το βγάζεις και εσύ όμως αυτό, βρε παιδάκι μου. Δηλαδή έχουμε φοβερή χημεία μεταξύ μας. Δεν συμβαίνει σε όλους αυτό το πράγμα. Ισχύει αυτό, όντως. Είσαι ένα πράγμα, ένα πλάσμα μες στο φως. Δηλαδή και τηλεφωνικά είναι σαν να σε έχω εδώ πέρα να μιλάμε, πώς να σου πω, κατηδίαν. Έτσι, ναι. Λοιπόν, καλές γιορτές, χρόνια πολλά και πάλι για την γιορτή σου. Υγεία, εγώ θα πω, θα ευχηθώ σε όλο τον κόσμο μας ακούει. Υγεία, να είμαστε γεροί. Χωρίς αυτήν δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Όλα τα υπόλοιπα στρώνουν. Έτσι. Να είσαι καλά, Κατερίνα, φιλιά πολλά. Πολλά φιλάκια.